κάθε χρόνο τα ίδια και τα ίδια εδώ στο ρέμα του ξεροπόταμου στην πόλη. Η έλλειψη βασικών υποδομών αντιπλημμυρικής προστασίας οδηγεί κάθε χρόνο σε αυτό το θέαμα, σε αυτές τις τραγικές συνέπειες για τους κατοίκους εδώ της περιοχής, με πλημμυρισμένα σπίτια, με κατεστραμμένα αυτοκίνητα, καμιά φορά και με ζωές που χάνονται. Είναι επίγον πια το ζήτημα και αυτό πρέπει να διεκδικήσουν οι κάτοικοι εδώ της περιοχής και όλης της Θεσσαλονίκης για άμεσα αντιπλημμυρικά έργα. Φτάνει πια η κοροϊδία, φτάνουν πια τα μεγάλα λόγια με τα master plan που όλο τα συζητάμε, όλο τα μελετάμε και όλο μένουν στα χαρτιά εδώ και 20-30 χρόνια. Είναι επίγοντα τα αντιπλημμυρικά έργα που πρέπει να προχωρήσουν, γιατί διαφορετικά όλα αυτά που ζούμε θα γίνονται όλο ένα και χειρότερα. Δισεκατομμύρια από το Ταμείο Ανάκαμψης για τους επιχειρηματικούς ομίλους και τις business τους, και τα απαραίτητα αντιπλημμυρικά έργα βρίσκονται πάντα στα αζήτητα και των ευρωπαϊκών προγραμμάτων και του κεντρικού προϋπολογισμού και των προϋπολογισμών της περιφέρειας και των Δήμων. Κάτι πρέπει να αλλάξει και πρέπει να αλλάξει άμεσα. Πρέπει πρώτα απ' όλα να αποκατασταθούν όλα τα προβλήματα που υπάρχουν, να καταγραφούν όλες τις ζημιές και να βοηθηθεί αυτός ο κόσμος, αλλά και να δρομολογηθούν, να ιεραρχηθούν αυτά τα απαραίτητα έργα. Η ελπίδα βρίσκεται στην κινητοποίηση του κόσμου, στην οποία εμείς ως ΚΚΕ και οι δυνάμεις μας στην Βουλή και στην περιφέρεια θα δώσουν τη μεγαλύτερη δυνατή στήριξη για να έχουμε όσο πιο δυνατόν γίνεται, όσο πιο γρήγορα γίνεται, τα καλύτερα δυνατά αποτελέσματα.